πρεμιέρας. Γεια σας. Καλώς ορίσατε. Η αλήθεια είναι ότι η Μεγάλη Χήμερα έχει υπάρξει μεγάλη χήμερα ως σήμερα για να μπορέσει να καταλήξει στις οθόνες μας. Πολλοί άνθρωποι το σκέφτηκαν, κάποιοι το τόλμησαν. Τελικώς φτάσαμε στο σήμερα και το καράβι δεν αβάγισε. Έφτασε στο λιμάνι του. Αυτό είναι σπόλιο. Σημειώστε. Στο πρώτο δευτερόλεπτο του 2026, τα δύο πρώτα επεισόδια της Μεγάλης Χήμερας ανεβαίνουν στο Netflix. Έτσι λοιπόν, όλοι οι Έλληνες τηλεθεατές θα έχουν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν τα δύο πρώτα επεισόδια μέσω Netflix την πρωτοχρονιά. Και στις 4 Ιανουαρίου, Κυριακή, 10 η ώρα το βράδυ, πρώτο και δεύτερο επεισόδιο back to back και κάθε Κυριακή στις 10 το βράδυ από τον ΕΡΤ. Ευχαριστώ, ευχαριστούμε, σας εύχομαι καλές γιορτές, υγεία και εύχομαι λιγότερες μεγάλες χήμερες στις ζωές μας και περισσότερες μεγάλες χήμερες στις τηλεοράσεις μας.